καταρχήν η διοίκηση. Να μην ακούσουμε. Συγγνώμη κύριε Κοταίδη που το βάζω, αλλά συμφωνώ απόλυτα. Αυτό είναι διοίκηση. Και μετά εντάξει, επειδή αρχίσατε εσείς, εντάξει, εγώ άρχισε. Εγώ θεωρώ ότι καταρχήν για τα συμφωνία του Νιάπελο θα πρέπει να πούμε σε μια συζήτηση καταρχήν, όλοι να πω οτιδήποτε άλλο, στην οποία να εξασφαλίσουμε το όνομα του Δήμου, του νέου Δήμου, ο οποίος θα προκύπτει και βεβαίως δεν υπάρχει αντίρρηση από κανέναν ότι το όνομα αυτό θα πρέπει να προέρχεται από την ιστορικότητα του χώρου. Το αν είναι Φιλιππιστήριο ή Φιλίππο, είναι ένα θέμα το οποίο βέβαια μπορούμε να συζητήσουμε αργότερα. Περισσότερο και από εκεί και πέρα βεβαίως υπάρχουν και κάποιες θεσμικές αλλαγές, τις οποίες μπορούμε να συζητήσουμε. Υπάρχει μια απόφαση του Πολιτικού Συμβουλίου. Μια απόφαση του Πολιτικού Συμβουλίου, η οποία πάρθηκε ομόφωνα, με βάση την οποία συμφωνούσαμε όλοι μας ο Δήμος Φιλίππο να παραμείνει σε συγκεκριμένα διοικητικά όρια. Βεβαίως με τα κριτήρια τα οποία έχουν μπει, δεν τα έχετε ακούσει όλοι σας, απορρίπτεται αυτό το ενδεχόμενο. Άρα λοιπόν, ακόμα και αν θα συζητήσουμε το ενδεχόμενο, να αναφερθώ λίγο στα κριτήρια. Οι δήμοι οι οποίοι είναι οι οποίοι θα συνενωθούν, θα πρέπει οπωσδήποτε να είναι πάνω από 10.000 κατοίκους. Και δήμοι οι οποίοι είναι πάνω, ήδη υφιστάμενοι δήμοι, οι οποίοι είναι πάνω από 10.000 κατοίκους, δεν μπορούν να συνενωθούν, δεν μπορούν να παραμείνουν μόνοι τους. Πρέπει να είναι πάνω από 12.000. Αυτό λοιπόν αυτομάτως απορρίπτει το ενδεχόμενο ότι πρέπει να μείνει μόνος του. Επομένως, φαντάζομαι ότι κανείς δεν μπορεί να αλλάξει αυτά τα κριτήρια. Επομένως, εάν θα θέσουμε και θέμα όσον αφορά τα διοικητικά όρια, θεωρώ ότι δεν μπορούμε να μείνουμε στην απόφαση του προηγούμενου Πολιτικού Συμβουλίου. Το μόνο που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να συζητήσουμε και την θέση πρόταση. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποιες θεσμικές αλλαγές, στις οποίες υπάρχουν θετικά στοιχεία, αλλά υπάρχουν και στοιχεία τα οποία μπορούμε να προτείνουμε και να βελτιώσουμε. Θα σας πω για παράδειγμα ότι υπήρξε τοποθέτηση και μέσω του Πολιτικού Συμβούλιο, η οποία πρότεινε η Δημοτική Συμβουλή να εκλέγονται με κοινό ψηφοδέλτιο. Εγώ εμένω σε αυτό. Πρώτη κάνω ένα παράδειγμα. Με ενιαίο ψηφοδέλτιο. Φέρω ένα παράδειγμα. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορούμε να συζητήσουμε και να προτείνουμε σαν Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν ξέρω κατά πόσο έχετε μελετήσει. Τα θεσμικά είναι ουσιαστικά η ίδια σχεδόν με αυτά που είχαν ανακοινωθεί πριν το Πάσχα. Δεν ξέρω πόσε αλλαγέ έχει μέσα. Και θεωρώ ότι αυτά είναι τα τρία θέματα στα οποία θα πρέπει να κινηθούμε σήμερα. Τώρα, θέλετε να ξεκινήσουμε να κάνουμε προτάσεις. Θέλετε να πάρετε το λόγο, δεν ξέρω. Να ακούσουμε λίγο τον κύριο Κοταίδη και όποιος άλλος θέλει την κυρία Κοταίδη. Ο κύριος Κοταίδης. Ναι, να πούμε δύο κουβέντες. Πιστεύω οι τοποθετήσεις του Δημάρχου και του κ. Μινιάπελου κάπου συγκλίνουν, βέβαια ξεκαθαρίζουν κάποια πράγματα. Δεν δέχομαι ότι η διαβούλευση τελείωσε. Μη διαβουλεύσιμη, αν δεν κάνω λάθος, είπε ο κ. Μινιάπελου, η ιστορία με τα χωροταξικά. Ο κύριος Δήμαρχος είπε ότι ξεκαθάρισαν τουλάχιστον τα κριτήρια. Πράγματι χαίρομαι, έστω και την τελευταία στιγμή, θα μπορούσαμε να κάνουμε τη συζήτηση γύρω από το χωροταξικό σε πιο σοβαρό επίπεδο. Σε πιο σοβαρό με την έννοια του να φύγουμε από την υποκειμενικότητα που ίσως μας διακατήχε όλους μας και έχουμε το στοιχείο αυτό, δεν μπορούμε να το απαρνηθούμε. Όταν γίνονται πιο συγκεκριμένα τα κριτήρια, πραγματικά συζητάμε πολύ πιο άνετα. Και πολύ σωστά έβαλε ο Δήμαρχος ότι μετά από την ανακοίνωση και των κριτηρίων και που ουσιαστικά το όλο σχέδιο τουλάχιστον από τα χείλη του Υπουργού είναι για διαβούλευση, δεν ψηφίστηκε. Κάνει μια ανακοίνωση ο Υπουργός. Δεν μπορούμε να
αμφισβητήσουμε, ούτε ο ίδιος νομίζω αμφισβητεί ότι μπορεί να γίνανε κάποιες παραλήψεις. Γι' αυτό πιστεύω ότι λέει διαβούλευση για να αποφύγουμε έστω και τα λάθη της τελευταίας στιγμής. Θεωρώ και πιστεύω ότι για τον Δήμο μας, μια και μιλούμε στο Δημοτικό μας Συμβούλιο, κλείσει η ιστορία όταν ψηφιστεί. Όλες αυτές οι κουβέντες που ακούγονται από διάφορους και ιδιαίτερα και ειδικότερα από τα ραδιόφωνα που αντιλαμβάνεστε όσοι παρακολουθούσατε τα τελευταίο καιρό τον τύπο ότι ούτε λίγο ούτε πολύ είναι βασιλικότεροι του βασιλέως. Κάνε συγκεκριμένη δουλειά, θα την έλεγα, θα τη χαρακτήριζα, θα την αφήσω χαρακτήριστη. Δεν έχει τελειώσει τίποτα. Όντως είναι για διαβούλευση αυτά που ανακοινώθηκαν. Όντως πρέπει να συζητήσουμε αν θέλουμε να είμαστε σοβαροί και το ενδεχόμενο συνένωση με την Καβάλα και από τώρα το όνομα, ναι από τώρα, όπως επίσης πρέπει να ξαναδούμε τα κριτήρια συγκεκριμένα, το 10.000 που λέει και το 12.000 είναι συγκεκριμένα νούμερα. Συνεχίζω να λέω ότι πρέπει να επανεξετάσουμε όλοι μας την υπόθεση και με αυτό το κριτήριο το πληθυσμιακό. Πρέπει τα κριτήρια να εφαρμοστούν αν θέλουμε να λέμε ότι πραγματικά κάνουμε ορθή διαδικασία και δουλειά. Δεν νομίζω ότι αυτό που ακούστηκε, αυτό είναι ακόμα πιο κουφό. Μόνο η Ελευθερούπολη, η επαρχία της Ελευθερούπολης έχει τη δυνατότητα της διαβούλευσης. Όλοι οι άλλοι τελειώσαν. Δεν ήξερα ότι πηγαίναμε κατά επαρχίες. Αυτό που γνώριζα εγώ και γνωρίζετε και όλοι σας, θεωρώ ότι είναι εντός των ορίων των νομών γίνεται η όποια συζήτηση. Μας είχαν αποκλείσει έξω από τον νομό, μας είπαν εντός του νομού. Τελευταία, προχθές άκουσα η επαρχία μόνο της Ελευθερούπολης, του Παγκαίου θα λέω. Τότε οι άλλοι τι κάνουν. Η ανακοίνωση δηλαδή ήταν τόσο τέλεια ψαγμένη, πατάει πραγματικά αυτό που προέκυψε στα κριτήρια τα οποία γίνανε και συγκεκριμένα την τελευταία στιγμή προχθές. Αντιλαμβάνεστε, τουλάχιστον εγώ έχω μία άλλη προσέγγιση. Δεν θεωρώ ότι πατάει επακριβώς στα κριτήρια τα οποία τέθηκαν. Ευθέως θα πω στο δημοτικό μας συμβούλιο ότι παίχτηκαν κάποια παιχνίδια, κάποιοι άνθρωποι θεωρούν ότι βγήκαμε για πιάτσι. Έτσι το θεωρώ εγώ. Να πάρουμε και εκείνο, να πάρουμε και τα άλλα. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Ο σχεδιασμός πάντοτε με τα κριτήρια και τη μελέτη γίνεται για τους πολίτες και δεν γίνεται για τα γούστα κανενός. Αυτά τα λίγα θέλω να πω σε όλους τους συναδέλφους. Θέλουμε πραγματικά, αφού γίνανε, δεν ξέραμε αυτό το πληθυσμιακό, δεν το γνωρίζαμε πριν, τώρα που το γνωρίζουμε, θέλω να συζητήσουμε και να δούμε πραγματικά εάν θα μπορούσε να γίνει ένας διαφορετικός σχεδιασμός, ο οποίος συνάδει με τα μέτρα των Φιλίππων σε σχέση με τα κριτήρια. Εάν όχι και πραγματικά πρέπει υποχρεωτικά να συνενωθούν, δεν νομίζω, αφού τα αναλύσουμε ένα-ένα τα στοιχεία, να δούμε αυτό το 10 και το 12 αν είναι κοντά μας, αν είναι μακριά μας, να δούμε αφού θέλουμε το 12 μήπως θα μπορούσαμε να συνενωθούμε με κάποιον άλλο και να συνεχίσει ο Δήμος Φιλίππων να υπάρχει, γιατί πιστεύουμε ότι ο Δήμος Φιλίππων έχει και τη δυνατότητα, έχει και την επάρκεια που λέγαμε, όλα εκείνα που είπαμε δεν ήταν τίποτε ούτε στην τύχη ούτε ξεκάθαρα. Αυτά τα οποία είχαμε κάνει αποδεκτά, ότι τουλάχιστον ο Δήμος ο δικός μας από πλευράς κριτηρίων καλύπτει όλο αυτό το φάσμα το οποίο εκείνο τον καιρό είχαμε υπόψη μας, δεν θεωρώ να κάναμε κάτι παραπάνω από όσο ζητούσαμε. Κάναμε αυτό ακριβώς που είχαμε και τα στοιχεία που είχαμε στα χέρια μας. Το 10.000 και το 12.000 δεν θεωρώ άλλο κριτήριο να ανακοίνωσε, εκτός αν κάνω λάθος και εκείνο να πάω. Είπα ακόμα ότι θα πρέπει οι έδρες των νομών να συνενωθούν με όμορφους δήμους που έχουν κοινά. Δηλαδή, οπωσδήποτε οι έδρες. Τότε να πω και για άλλη σπέκουλα, άρα οι ελευθερές δεν συνορεύουν, δεν γίνεται αυτό.
να ξεκινήσει η διεκδίκηση στον Άριο Πάγο κτλ. Εντάξει.